οπότε να ξεκινήσω. Είμαι ο Πέτρος Φιλιππίδης. Κατάγομαι από την κοινότητα Ρωμά του Δεντροποτάμου. Παράλληλα, μπορεί να μεγαλώσω στο Δεντροπόταμο μέχρι τα 8 μου έτη. Μετά από την γέννησή μου και το μεγάλωμά μου μέχρι την ηλικία των 8 ετών, ταξιδέψαμε αρκετά με τους γονείς μου. Για ένα χρόνο, 1,5 περίπου, έχω ζήσει σε διάφορα μέρη της Ελλάδας. Έχω πάει και στη Κρήτη, στη Πάτρα, στη Καλαμπάκα, στη Τρίπολη, στη Σπάρτη, σε πάρα πολλά μέρη. Έχουμε μείνει είτε σε σπίτια, έχω μείνει και σε σκηνή, έχω μείνει και στο αυτοκίνητο, οπότε γενικά έχω ζήσει και λίγο το νομαδικό στοιχείο, το Ρωμά. Και τώρα μένω μόνιμα από την ηλικία των 8,5-9 χρόνων, περίπου γύρω στα 7 έφυγα από Θεσσαλονίκη, 8,5 χρόνων περίπου που υπήρχε δυνατότητα να αγοράσουμε και ένα σπίτι στην Αγία Βαρβάρα, μένω μόνιμα στην Αγία Βαρβάρα. Εργάζομαι στην Πανελλήνια Ένωση Διαμεσολαβητών Ρωμά και συνεργατών τους. Είμαι project manager σε 2 προγράμματα. Παράλληλα, δουλεύω στον ιδιωτικό τομέα και κάνω και τη διπλωματική μου τώρα στο μεταπτυχιακό, πολιτική επιστήμη και κοινωνιολογία. Σε επίπεδο διαμεσολάβησης, έχω εργαστεί περισσότερο στο κομμάτι του project management, δηλαδή έχω εντός εισαγωγικών χρησιμοποιηθεί όσον αφορά το κομμάτι της γνώσης μου, όχι τόσο πολύ δηλαδή το εμπειρικό κομμάτι όσο Έλληνας Ρωμ, να έρθω σε επαφή με τις κοινότητες. Δηλαδή, για παράδειγμα, δεν έχω εργαστεί στο κομμάτι της σχολικής διαμεσολάβησης. Μπορεί να έχω εργαστεί στο Υπουργείο, δηλαδή να έχω κάνει ανάλυση δεδομένων ποιοτικών, ποσοτικών κυρίως, στο κομμάτι της σχολικής διαμεσολάβησης και της διαρροής, δηλαδή στο θεωρητικό, αλλά όχι τόσο στο πρακτικό. Αρχικά, αυτό που θέλω να πω είναι ότι η δημοκρατία δεν νοείται χωρίς συμπεριληπτικότητα. Δεν μπορούμε να μιλάμε για δημοκρατικά καθεστώτα αν δεν μπορούν όλοι να εκπροσωπούνται με κάποιο τρόπο. Χρειάζεται όλοι να έχουν τη φωνή. Τώρα, εντάξει, αν εν τέλει τα δημόσια όργανα δεν είναι αυτά που έχουμε επιλέξει και έχουμε ψηφίσει, εντάξει, είναι απολύτως κατανοητό, δεν μπορούμε πάντα να έχει η φωνή μας τόσο μεγάλο εκτόπισμα. Προφανώς η πλειοψηφία είναι κάτι το οποίο ορίζει τα δημόσια όργανα, ωστόσο είναι πάρα πολύ σημαντικό να συμμετέχουμε, να μπαίνουμε στη ροή δηλαδή των πραγμάτων. Να μπορούμε να βλέπουμε τα προβλήματά μας όχι μόνο σε τοπικό, αλλά και σε εθνικό επίπεδο. Να μπορούμε δηλαδή να έχουμε μια τέτοια σύνδεση με τον κόσμο γύρω μας. Γιατί η αλήθεια είναι οι Ρωμά έχουν μια τάση εσωτερήκευσης και λόγω των αρνητικών εικόνων που έχουν δημιουργήσει οι Ρωμά για τους Ρωμά και λόγω αυτοθυματοποίησης. Γενικά υπάρχει μια τάση να εσωτερικεύεται η κοινότητα, να βλέπει μόνο τον εαυτό της και όχι τίποτα πέραν αυτού. Την ανθρώπινη αξιοπρέπεια θεωρώ πως είναι αυτονόητο για ποιο λόγο τη χρειαζόμαστε. Οι Ρωμά έχουν μια πολύ μακρά ιστορία στην Ευρώπη και τα περισσότερα χρόνια που έχουν ζήσει οι Ρωμά στην Ευρώπη, δηλαδή έχουν αμαυρωθεί από πάρα πολλές πράξεις βιαιότητας εναντίον τους, στέρηση της ελευθερίας, πάρα πολύ βία. Οπότε θεωρώ πως αυτό κατά κάποιο τρόπο καταπνίγει την ανθρώπινη αξιοπρέπειά τους και θεωρώ πως είναι πάρα πολύ σημαντικό για τους Ρωμά να μπορέσουν να καταλάβουν ότι βρίσκονται σε ένα περιβάλλον που και μπορούν να ακούγονται και λαμβάνονται ως πολίτες της χώρας τους. Θεωρώ πως γενικά το κόνσεπτ της ελευθερίας και της δημοκρατίας είναι κάτι το οποίο είναι πάρα πολύ θολό για πάρα πολλούς ανθρώπους και δει για τους Ρωμά. Θεωρώ πως το κόνσεπτ της ελευθερίας, πέραν το ότι υπάρχει ένα αφήγημα το ότι η ελευθερία μου ξεκινάει εκεί που σταματάει η δική σου, ένα κόνσεπτ το οποίο δεν με βρίσκει 100% σύμφωνο. Εννοείται πως οι ελευθερίες μας πρέπει να είναι ισόποσες και ισότιμες. Θεωρώ όμως πως το κόνσεπτ της ελευθερίας το βλέπω ως σε μια πιο τρισδιάστατη εικόνα. Οι ελευθερίες μας σίγουρα συνοδεύονται από πράγματα που οφείλουμε να κάνουμε. Δεν είναι μόνο ελευθερίες τα πράγματα, είναι και πράγματα που οφείλουμε να κάνουμε, όπως ας πούμε να υπακούμε τους νόμους. Αλλά θεωρώ πως αυτό είναι τρισδιάστατο. Δεν είναι δηλαδή μια γραμμική φάση το ότι εμένα η ελευθερία μου και οι υποχρεώσεις μου είναι εδώ και εσένα είναι ακριβώς δίπλα. Πέραν της ισότητας πρέπει να υπάρχει και ισοτιμία σε αρκετά πράγματα. Η δημοκρατία. Για τη δημοκρατία, αρχικά, πέραν το ότι είναι ένα πολίτευμα το οποίο δίνει την δυνατότητα στον οποιοδήποτε να μπορεί να εκφράζεται, είναι και ένα πολίτευμα το οποίο δημιουργεί πάρα πολλά safe spaces. Δηλαδή, η δημοκρατία, πέραν το ότι θα σε κάνει να αισθανθείς καλά με το να είσαι μέσα στη δημοκρατία, θα σου δημιουργήσει common ground και με διάφορους ανθρώπους που έχουν το ίδιο πολίτευμα και βρίσκονται σε άλλες χώρες. Οπότε, κατά κάποιο τρόπο, δεν είναι μόνο εθνικό πολίτευμα, είναι ένα διεθνικό πολίτευμα, το οποίο ενώνει ανθρώπους από διαφορετικές περιοχές και χώρες. Και θεωρώ πως η δημοκρατία είναι πολύ ευεργετική για τους Ρωμά, γιατί καταλαβαίνοντας το κόνσεπτ της δημοκρατίας, μπορούν να καταλάβουν πόσο πολλοί μπορούν να ενωθούν και με ανθρώπους πέραν του κοινωνικού περιβάλλοντος τους, που μοιράζονται τις ίδιες αρχές και αξίες.
Θεωρώ πως η ισότητα και η ελευθερία είναι πολύ σημαντικά για τους Ρωμά και είναι πράγματα τα οποία πρέπει να τα διεκδικούν καθημερινά, σε ένα καθημερινό δηλαδή αγώνα που πρέπει να κάνουν. Θεωρώ πως τίποτα δεν είναι δεδομένο και βλέπουμε και από τα τωρινά δεδομένα το πώς, ας πούμε, το τι συμβαίνει στην ανθρωπότητα. Δεν πρέπει να παίρνουμε τίποτα δεδομένο. Θεωρώ πως πρέπει να πολεμάμε για πράγματα τα οποία έχουμε κατακτήσει πάρα πολλά χρόνια και πράγματα που μπορούν να μας πάρουν πίσω πάρα πολύ εύκολα. Το κράτος δικαίου γιατί είναι πολύ σημαντικό. Γιατί η Ρωμά αρχικά είναι μια κοινότητα η οποία είναι πάρα πολύ αποδυναμωμένη. Είναι μια κοινότητα η οποία χρειάζεται πάρα πολύ βοήθεια. Οπότε, ένα κράτος το οποίο μπορεί να δει και για αυτούς τους ανθρώπους, πέραν των ανθρώπων οι οποίοι άμεσα μπορούν να το επωφελήσουν, όπως είναι η ανώτερη, ας πούμε, οικονομική ή μεσαία οικονομική τάξη, γιατί εντάξει, κυρίως οι Ρωμά κυμαίνονται στην κατώτερη οικονομική τάξη, που ένα κράτος δικαίου μπορεί να μεριμνήσει και για αυτούς τους ανθρώπους. Θεωρώ πως είναι πάρα πολύ σημαντικό να μπορούν αυτοί οι άνθρωποι να αποτανθούν βασικά σε ένα κράτος το οποίο θα τους ακούσει, σε οποιαδήποτε περίπτωση που δουν ότι στερούνται τις ελευθερίες και των δικαιωμάτων τους. Θεωρώ πως είναι πάρα πολύ σημαντικό να ξέρουν πως υπάρχει ένα όργανο, υπάρχει ένα κράτος, υπάρχει εν τέλει η χώρα τους, η οποία πραγματικά θα τους ακούσει, θα τους δείξει κατανόηση, θα μπορέσει να είναι εκεί για να διεκδικήσει τα δικαιώματά τους. Όλοι οι άνθρωποι μέσα μας έχουμε αυτές τις αξίες εν δυνάμει. Πάντα υπάρχουν όμως καλοί λόγοι να ενεργοποιηθούν. Πάντα υπάρχουν τα καλά ερεθίσματα να τις ενεργοποιήσουμε. Ένας άνθρωπος ο οποίος δεν έχει εκτεθεί πάρα πολύ σε ένα κοινωνικό περιβάλλον που μπορεί να το εξηγήσει αυτές τις αξίες καλύτερα, γιατί όλα προφανώς μπορεί κάποια πράγματα να ακούσουμε, αλλά να μας είναι πάρα πολύ θολά, που δεν τις έχει εξηγήσει, δεν έχει κάτσει λίγο να το δει με κριτική σκέψη, προφανώς δεν θα το κάνει πρακτική, δεν θα το σκεφτεί και εν τέλει δεν θα το χρησιμοποιεί και στη ζωή του. Θεωρώ πως η εκπαίδευση με έχει βοηθήσει πάρα πολύ και επίσης έχω καταλάβει το ότι πραγματικές πολιτικές πράξεις είναι οι πράξεις που κάνουμε εμείς για τους ανθρώπους γύρω μας. Δηλαδή θεωρώ πως αυτό είναι πραγματικά πολιτική πράξη. Δεν είναι τόσο πολύ το να μπω, ας πούμε, να δουλέψω, δεν ξέρω, ας πούμε, να γίνω δήμαρχος ή να δουλέψω, ας πούμε, και να εκπροσωπώ μόνο. Το να βοηθήσω έναν άνθρωπο και να μπορέσω να του δώσω τα κατάλληλα ερεθίσματα για να καταλάβει το ότι, όπα, υπάρχει και κάτι το οποίο δεν το ξέρω και το οποίο μπορεί να με ενδιαφέρει και να με βοηθήσει στη μετέπειτα ζωή μου και στην εξέλιξή μου και να βοηθήσει και τα παιδιά μου, αυτό είναι πραγματικά πολιτική πράξη. Και θεωρώ πως με έχει βοηθήσει πάρα πολύ το ότι ασχολούμαι με την κοινότητα των πολιτών των Ρωμά ενεργά ως μέλος της και στο κομμάτι της εργασίας μου.